Πάμε Κατερίνα! Ο κύριος Κοσμίδης στην γραμματεία. Να ετοιμάζεις παράμει 1. Γαϊτανίδης Χρήστος κόκκινη, Βερβής Χρήστος άσπρη. Τατάμι 2, να ετοιμάσονται.
Μπράβο Κατερίνα! Πάμε, κουράστηκε! Πάει εδώ είσαι. Πάντα κοντά σου. Άντε πάλι. 7 λεπτά ρε. Επειδή σκουντάει τώρα, κατάλαβες. Τατάμι 2, Γιώτα Κατερίνα, κόκκινη, Ιακωβίδου και Έτη άσπρη. Τατάμι 2, Γιώτα Κατερίνα, κόκκινη, Ιακωβίδου και Έτη άσπρη. Μπράβο, ξανά!